Διαφωνήσατε, τσακωθήκατε και χωρίσατε. Σε μπλόκαρε και δεν μπορείς να στείλεις ούτε μήνυμα ούτε τηλέφωνο. Τι πρέπει να κάνεις τώρα? Με ρωτάς αν θα ξαναγυρίσει. Πάμε να το ρίξουμε. Κάνουμε ανακάτεμα τις κάρτες, κόβουμε και κάνουμε την ερώτηση. Θα ξαναγυρίσει? Από το χθες που βλέπουμε ξεκινήσατε πολύ δυναμικά. Δυνατή σχέση. Αγάπη, συναίσθημα, πάθος. Πολύ δυνατή. Στο σήμερα πολλές εντάσεις. Ο καθένας κοιτάει πώς θα φωνάξει πιο δυνατά στον άλλον. Και ήταν και η αιτία του χωρισμού. Στο αύριο δεν υπάρχει επανασύνδεση. Δεν υπάρχει να επανέλθει. Ενώ υπάρχει αγάπη, υπάρχει δύναμη, στο αύριο δεν υπάρχει επαναφορά, δηλαδή να έρθει ο ίδιος μόνος του, έτσι. Ούτε και εσύ να τον προσεγγίσεις, αυτό που βλέπω είναι πολύ δύσκολο. Θα υπάρχει πάλι ένταση. Εδώ προτείνω μία εργασία που έχει να κάνει με την επαναφορά προσώπου και συναισθημάτων, δηλαδή να ξαναφτιάξουν τα πράγματα. Πάμε όμως να δούμε αν κάνουμε αυτή την εργασία, αν θα έχουμε αποτέλεσμα. Από τη στιγμή που υπάρχει αγάπη, είναι καλό και αν γίνει θα διώξουμε όλα τα εμπόδια και θα ανοίξουμε τους δρόμους για να γίνει η επαναφορά. Και πίστεψέ με, όταν θα γυρίσει θα είσαστε πολύ διαφορετικά και οι δυο σας. Λοιπόν, αν κάνουμε την επαναφορά προσώπου, θα έρθει? Θα δούμε τώρα. Λοιπόν, στο χθες συνεχίζει να υπάρχει η αγάπη, αλλά υπάρχει και το αποτέλεσμα του δεν θέλω. Έχει σταματήσει. Στο σήμερα ξεκινάνε τα πράγματα, όπως βλέπεις στην κάρτα, και τα πράγματα γίνονται όλο και καλύτερα. Και τελικό αποτέλεσμα έχουμε με θρίαμβο επαναφορά. Αυτό που βλέπω δηλαδή, προχωράει η σχέση ακόμα και σε στεφάνι. Πάτε δηλαδή για γάμο. Έχουμε πολύ θετικό αποτέλεσμα. Αυτό που χρειάζεται είναι θετική ενέργεια, σκέψη, πίστη και να ακούσεις τις συμβουλές μου. Και θα σου πω τα επόμενα. Ευχαριστούμε.